Συνέχεια στο χθεσινό απογευματινό χτύπημα με μη επανδρωμένο αεροσκάφος κατά τουρκικού εμπορικού πλοίου που βρισκόταν στην περιοχή της Οδυσσού, έδωσε απόψε η Μόσχα, αποστέλλοντας έναν πολύ μεγάλο αριθμό πυράβλων και μη επανδρωμένων αεροσκαφών, 495 στο σύνολο, όπως ανακοίνωσε η Ουκρανική πολεμική αεροπορία, στα οποία συμπεριλαμβάνονταν και 4 υπερηχητικοί πύραυλοι Kinzhal, οι οποίοι δεν αναχαιτίστηκαν όπως αναφέρει η ανακοίνωση και που και πάλι ως κύριος στόχος ήταν η Οδυσσός. Σε απάντηση στις τρομοκρατικές επιθέσεις της Ουκρανίας σε πολιτικούς στόχους στη Ρωσία, οι ρωσικές ένοπλες δυνάμεις εξαπέλυσαν απόψε μια μαζική επίθεση χρησιμοποιώντας όπλα ακριβίας από ξηράς και θάλασσας, αεροβαλιστικούς υπερηχητικούς πυράβλους Kinzhal και μη επανδρωμένα αεροσκάφη μεγάλου βεληνικούς εναντίον επιχειρήσεων του Ουκρανικού στρατιωτικού βιομηχανικού συμπλέγματος και των ενεργειακών εγκαταστάσεων που τις υποστηρίζουν. Οι στόχοι της επίθεσης επιτεύχθηκαν. Όλοι οι καθορισμένοι στόχοι επλήγησαν, ανέφερε η ανακοίνωση του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας που αναρτήθηκε πριν από λίγη ώρα, με ρωσικά μέσα ενημέρωσης να χαρακτηρίζουν την απόψινή επίθεση στις νότιες περιοχές της Ουκρανίας ως την πιο μαζική αεροπορική επιδρομή από την έναρξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Τέτοια ήταν η σφοδρότητα της επίθεσης που, όπως είπε και το Ρωσικό Υπουργείο, αλλά ανέφεραν αργότερα και ουκρανικά κανάλια, έπληξε κυρίως τις ενεργειακές υποδομές στην Οδυσσό και στις περιοχές γύρω από αυτήν. Με απλά λόγια, και γένετο μαύρο σκοτάδι, αφού η πόλη Οδυσσού έμεινε χωρίς ηλεκτρικό ρεύμα, και αυτό γιατί οι ρωσικές δυνάμεις έπληξαν περισσότερες από 12 ενεργειακές εγκαταστάσεις. Πιο συγκεκριμένα, οι πληροφορίες λένε ότι χτυπήθηκε ο θερμολιθικός σταθμός της Οδυσσού και ένας τερματικός σταθμός φορτίου στα βόρεια της πόλης. Συνολικά χτυπήθηκαν και επέσαν ζημιές περισσότεροι από 10 υποσταθμοί στην Οδυσσό και γύρω από αυτήν, και αυτό έχει ως αποτέλεσμα το 60% της περιοχής της Οδυσσού να μείνει χωρίς ηλεκτρικό ρεύμα εν μέσω χειμώνα, το οποίο σημαίνει χωρίς θέρμανση και χωρίς ίδρυυση, όπως επίσης και χωρίς δρομολόγια τρένων, καθώς και αυτά σταμάτησαν. Επίσης, οι 4 ρωσικοί υπερηχητικοί πύραυλοι Kinzhal που χρησιμοποιήθηκαν έπληξαν σιδηροδρομικές και στρατιωτικές υποδομές στην περιοχή Χατζίμπεϊ. Τέλος, να πούμε ότι αναφέρθηκαν πλήγματα με πυράβλους Καλίμπρ κατά του υποσταθμού Τριχάτη που βρίσκεται στην περιοχή Νικολάευ. Μαύρη νύχτα για την Ουκρανία, με τον Ρώσο πρόεδρο να εντείνει σε επιθέσεις κατά της Οδυσσού και να γύρει ερωτήματα για το αν τελικά η Μόσχα θα ξεκινήσει μια επιχείρηση να την πάρει και να αποκλείσει έτσι εντελώς την Ουκρανία από τη Μαύρη Θάλασσα.